Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του Searchcast. Είμαι ο Αλέκος Μιχαηλίδης, συνεργάτης της ομάδας αειφόρου ενέργειας του Πανεπιστημίου Φρέντερικ και από εδώ, από το πάντα φιλόξενο στούντιο του Old Town Radio, σας καλωσορίζουμε μαζί με τον ακαδημαϊκό επιβλέποντα και καθηγητή κύριο Πάρη Φωκαΐδη και έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε έναν φίλο. Τον Γενικό Διευθυντή του Αναπτυξιακού Οργανισμού RTD Talos, Δόκτωρα Αλεξάνδρο Μιχαηλίδη, με τον οποίο θα συζητήσουμε τόσο για την Talos, όσο και για πολλά άλλα που αφορούν την έρευνα και την καινοτομία στην Κύπρο και γενικότερα. Να ξεκινήσουμε από τα πιο βασικά, για κάποιον που δεν γνωρίζει, δηλαδή την πορεία και τον ρόλο της Talos στο κυπριακό οικοσύστημα. Και από την αρχή, αν γίνεται, με λίγα λόγια, πώς ιδρύθηκε, πώς εξελίχθηκε η εταιρεία και ποιος είναι ο ρόλος της στην ανάπτυξη της έρευνας και της καινοτομίας στον τόπο μας. Καταρχάς να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και όντως βρίσκομαι μεταξύ φίλων, αγαπητών φίλων, και να συγχαρώ για την πρωτοβουλία αυτή. Θεωρώ ότι η Κύπρος έχει ανάγκη τέτοιου είδους προσπάθειες για να μπορέσει να φτάσει την έρευνα στα επίπεδα που όλοι επιθυμούμε και όλοι προσβλέπουμε. Η Talos είναι μια προσπάθεια η οποία ξεκίνησε το 2000. Εγώ μέχρι το 2000 εργαζόμουν στο δημόσιο, ήμουν στο Ίδρυμα Τεχνολογίας Κύπρου, ένας φορέας ο οποίος δεν υπάρχει πλέον, ήταν κάτω από το Υπουργείο Βιομηχανίας, και ξεκίνησα εντελώς παρορμητικά, θα έλεγα, δηλαδή χωρίς να ξέρω ακριβώς τι θα έκανα, αλλά ήταν μια εποχή στην οποία άρχισαν δειλά-δειλά να προσφέρονται στην Κύπρο διάφορα αναπτυξιακά προγράμματα και στον τομέα της έρευνας και καινοτομίας που με ενδιαφέρει περισσότερο εμένα. Είμαι μηχανικός, επομένως εκεί εστιαζόταν το ενδιαφέρον μου. Επομένως η σκέψη μου ήταν μέσα από κάποιον τρόπο να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε και για τον τόπο μας αυτά τα προγράμματα. Έτσι πήρα την απόφαση να αφήσω το δημόσιο και να κάνω μια εταιρεία η οποία θα ασχολείται με τα θέματα έρευνας και καινοτομίας. Ήταν θα έλεγα ότι ο χρονισμός ήταν πάρα πολύ καλός, με την έννοια ότι δεν υπήρχαν εταιρείες οι οποίες να ασχολούνταν με αυτό το αντικείμενο, άρα αυτό με βοήθησε πάρα πολύ. Μέσα από μια τεράστια προσπάθεια μπόρεσα να καταλάβω πώς δουλεύει αυτό το σύστημα με τα αναπτυξιακά προγράμματα τα οποία θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν και από την Κύπρο. Η Κύπρος από μόνη της ήταν μια χώρα καινούρια, ακόμα δεν ήμασταν μέλος, γιατί μιλούμε το 2000, επομένως ήταν καινούρια στα προγράμματα και δεν ήταν καν μέλος, επομένως υπήρχε μια συγκεκριμένη δυσκολία στο να κατανοήσουμε τι είναι αυτά τα πράγματα, πώς τα διεκδικείς, πώς συμμετέχεις, πώς τα υλοποιείς. Δεν υπήρχε έναν όριμο ακαδημαϊκό περιβάλλον. Μόλις είχε δημιουργηθεί το Πανεπιστήμιο Κύπρου, επομένως ήταν στα πολύ νηπιακά χρόνια η ερευνητική δραστηριότητα η οποία διεξάγεται. Επομένως για μια εταιρεία ήταν ακόμα πιο δύσκολο. Όμως με αρκετή προσπάθεια μπόρεσε σιγά σιγά η εταιρεία να βάλει το στίγμα της στον χώρο. Σιγά σιγά άρχισαν να μας προσεγγίζουν και επιχειρηματίες και άλλες επιχειρήσεις, εννοώ, και το κομμάτι της ακαδημίας, αξιοποιώντας την γνώση που δημιουργήσαμε, και έτσι μπόρεσε σιγά σιγά να πάρει μπροστά όλη αυτή η προσπάθεια και να έχει την ανάπτυξη που έχει σήμερα. Δεν φτάσαμε βέβαια στο ζενήθ αλλήμον, αλλά υπάρχει μια συνεχώς εξελισσόμενη προσπάθεια
το ακαδημαϊκό περιβάλλον έχει βελτιωθεί πάρα πολύ και δεν αναφέρομαι μόνο στα δημόσια πανεπιστήμια. Ο Φίλτατος Πάρης προέρχεται από έναν ιδιωτικό πανεπιστήμιο το οποίο έχει μια αξιοθαύμαστη πορεία και στο κομμάτι της έρευνας και της καινοτομίας και ο ίδιος προσωπικά, που θεωρώ ότι έγινε έτσι ένα πολύ αρμονικό πάντρεμα. Από τη μια η δημιουργία της γνώσης και της επιστημονικής, αν θέλετε, προσέγγισης των πραγμάτων. Από την άλλη άρχισαν να ξεμητούν επιχειρήσεις οι οποίες αντιλαμβάνονταν ότι ο τρόπος με τον οποίο θα μπορούσαν να διαφοροποιηθούν μέσα στο κυπριακό επιχειρηματικό περιβάλλον ήταν η καινοτομία, και βασική συνιστόσα της παραγωγής της καινοτομίας ήταν και συνεχίζει πάντοτε να είναι η έρευνα. Άρα έγινε η σύζευξη αυτών των δύο πόλων, και εκεί όπου το πάντρεμα ήταν πετυχημένο ήταν και τα αποτελέσματα εξαιρετικά, και θεωρώ ότι σε γρήγορο χρονικό διάστημα άρχισε σιγά σιγά να αναδεικνύεται η προοπτική η οποία υπήρχε και στην Κύπρο στην αξιοποίηση αυτών των προγραμμάτων, και πρέπει να πω ότι έδωσε και μια διέξοδο σε νέα παιδιά, καλά μορφωμένα, διότι θα έλεγα ότι υπάρχει έναν εξαιρετικό ανθρώπινο δυναμικό στην Κύπρο, το οποίο κατά βάση, ειδικά τότε που ξεκινούσε η Ιτάλος, υποαπασχολείτον σε επαγγέλματα βέβαια τα οποία του προσέδιδαν έναν πολύ καλό μισθό. Μιλώ για το δημόσιο, για τις τράπεζες, για τους συμκρατικούς οργανισμούς, αλλά όπου μου επιτρέπεται ο όρος, εχαραμίζεται η όλη γνώση την οποία απεκόμισα μέσα από τα πανεπιστήμια, ενώ μέσα από αυτές τις διεργασίες που περιγράφω τώρα άρχισαν πλέον σιγά σιγά να ενθαρρύνονται, και σήμερα αυτό που λέμε οικοσύστημα της έρευνας και της καινοτομίας να στελεχώνεται από πολύ εξαιρετικές μονάδες. Άρα έχει αναπτυχθεί τα τελευταία 25 χρόνια αυτό το οικοσύστημα και σήμερα μπορούμε να μιλούμε για μια ορίμανση, μια οριμότητα. Φαντάζομαι. Αλέκο, μου επιτρέπεις απλώς να πω ότι τις πρώτες εποχές του τάλου τις έζησα και εγώ από κοντά, καθότι επιστρέφοντας από τη Γερμανία το 2007 είχα την τύχη να είμαι συνεργάτης του Αλέξανδρου, και πρέπει να το δηλώσω ότι ερχόμενος στην Κύπρο από τη Γερμανία, ο πρώτος άνθρωπος ο οποίος μου άνοιξε την πόρτα του οργανισμού του και μου είπε: έλα εδώ να δουλέψουμε μαζί, πες μου τι θέλεις, πες μου τι σκέφτεσαι, έλα να συνεργαστούμε, ήταν ο Αλέξανδρος. Κατά κάποιον τρόπο είσοδο μου στο Φρέντερικ ως ακαδημαϊκού το 2007 επίσης ήταν μια πρωτοβουλία του Αλέξανδρου, ο οποίος μίλησε τότε με τον καθηγητή τον Γιώργο τον Δημοσθένους και του είπε: έχω έναν συνεργάτη εδώ, ο οποίος ενδεχομένως θα σας ενδιαφέρει να συνεργαστεί μαζί σας. Και μπορώ να πω ότι εγώ προσωπικά έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα από τη συνεργασία μου με τον Αλέξανδρο, δηλαδή τον τρόπο που λειτουργεί η έρευνα, ερευνητικές προτάσεις στο οικοσύστημα της Κύπρου, τους ερευνητικούς φορείς. Τις πρώτες μου προτάσεις ερευνητικές τις έγραψα μαζί με τον Αλέξανδρο το 2007, το 2008. Είχαμε μια άριστη συνεργασία και εκ τότε διατηρούμε και μια πολύ δυνατή φιλία, την οποία Αλέξανδρε θέλω να ξέρεις ότι την εκτιμώ ιδιαίτερα και εξούζε η συνεργασία μας αυτά τα 20 χρόνια. Εγώ αυτό το οποίο θα ήθελα να σε ρωτήσω, κάποιος ο οποίος μας ακούει για τον τάλο σήμερα, ο τάλος με τι ασχολείται σήμερα, ποια είναι τα ερευνητικά του τάλου, ποια είναι τα προγράμματα του τάλου, από πού αντλεί χρηματοδότηση είναι ο τάλος και σε ποιες περιοχές του οικοσυστήματος της έρευνας και της καινοτομίας δραστηριοποιείται σήμερα η εταιρεία. Θα έλεγα, μάλλον καταρχάς να μου επιτρέψεις να πω ότι ό,τι είπες προηγουμένως είναι αφίδρομο και αμοιβαίο σε ό,τι αφορά και το πώς αισθάνομαι εγώ για σένα. Ο τάλος λοιπόν ασχολείται, ξεκίνησε να θέλετε σαν ένας συμβουλευτικός αναπτυξιακός οργανισμός, επομένως συνεχίζει να διατηρεί και το συμβουλευτικό κομμάτι, το οποίο έχει δύο διαστάσεις, η μία προς τον ιδιωτικό τομέα και η άλλη προς τον δημόσιο τομέα. Σε ό,τι αφορά τον δημόσιο τομέα ουσιαστικά ασχολείται με δύο διαφορετικές δραστηριότητες. Η μία είναι αναλαμβάνουμε να υλοποιήσουμε συγκεκριμένα έργα μέσα σε δημόσιους φορείς, τα οποία
οι ίδιοι δημόσιοι φορείς δηλώνουν αδυναμία λόγω του ότι δεν έχουν τη στελέχωση, θεωρούν ότι είναι υποστελεχωμένοι, θεωρούν ότι δεν έχουν τις γνώσεις κτλ. Επομένως, μέσα από διαγωνισμούς, ανοιχτούς διαγωνισμούς, διεκδικούμε αυτά τα έργα και αναλαμβάνουμε να τα υλοποιήσουμε. Αυτή τη στιγμή έχουμε γύρω στα 75 με 80 άτομα τοποθετημένα σε διάφορους δημόσιους οργανισμούς όπου υλοποιούν διάφορα τέτοια έργα. Η δεύτερη συνιστόσα προς τους δημόσιους φορείς έχει να κάνει καθαρά με μελετητική δουλειά, την οποία κάνουμε για διάφορα υπουργεία, δημόσιους φορείς γενικότερα. Και η άλλη ομάδα ή το άλλο τμήμα, αν θέλετε, στον οργανισμό είναι αυτό που παρέχει συμβουλευτικές υπηρεσίες προς τον ιδιωτικό τομέα. Αυτό το τμήμα, το οποίο θα έλεγα ότι δεν συνεισφέρει τόσο πολλά σε ό,τι αφορά τον κύκλο εργασιών της εταιρείας, συνεισφέρει όμως κάτι πολύ σημαντικό, το γεγονός ότι μας φέρνει κοντά και δημιουργείται μια σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ των ιδιωτικών επιχειρήσεων, θα έλεγα κυρίως του παραγωγικού τομέα, δηλαδή μεταποίηση, πρωτογενής παραγωγικός τομέας κτλ. Όχι τόσο στις υπηρεσίες, αλλά κυρίως στις παραγωγικές δραστηριότητες, με αποτέλεσμα να μπορούμε να συλλέγουμε ανάγκες, προβλήματα ή και προοπτικές ανάπτυξης ή βελτίωσης των προϊόντων που παράγουν, των υπηρεσιών που παράγουν αυτές οι εταιρείες, που αποτελούν, αν θέλετε, και την πρώτη ύλη στο τι θέλουμε να διεκδικήσουμε μέσα από τα προγράμματα έρευνας και καινοτομίας που θα καταλήξω εδώ. Η αιχμή του δώρατος των δραστηριοτήτων μας είναι τα προγράμματα έρευνας και καινοτομίας. Εδώ το πώς προσπαθούμε να δουλέψουμε είναι έχοντας υπόψη μας ακριβώς αυτά τα προβλήματα και τις ανάγκες οι οποίες έρχονται από τον ιδιωτικό τομέα, θα έλεγα και από το δημόσιο τομέα, με την έννοια ότι το καινούριο πλαίσιο μέσα στο οποίο καλείται η Κύπρος να δουλέψει, που επιβάλλονται διάφορες πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσα από πρωτοβουλίες που παίρνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, έρχονται και επιβάλλουν μέσω του κανονιστικού πλαισίου, μέσω οδηγιών ή κανονισμών, υποχρεώσεις τις οποίες το κράτος μέλος πρέπει να ανταποκριθεί. Αρκετές από αυτές έχουν σαν βάση τους την προετοιμασία, αν θέλετε, της Κύπρου, έτσι ώστε να μπορέσει να ανταποκριθεί σε αυτή την καινούργια πρόκληση. Απλώς αναφέρω σαν ένα παράδειγμα την ηλεκτρονική τιμολόγηση. Η ηλεκτρονική τιμολόγηση ήρθε με μια οδηγία του 2014. Είπε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ορθά κατά την άποψή μας, ότι πλέον πρέπει τα τιμολόγια να ψηφιοποιηθούν, να διακινούνται ηλεκτρονικά και πρέπει πλέον να είναι σε θέση, αυτή τη στιγμή μιλούμε για μια ενιαία αγορά, να μπορούν αυτά τα τιμολόγια να μπορούν να είναι διαθέσιμα ανεξάρτητα από το ποιος είναι ο προμηθευτής και ποιος είναι ο πελάτης. Δηλαδή αν ένας Δανός έρθει στην Κύπρο, παρέχει συμβουλευτικές υπηρεσίες στο τμήμα εργασίας, παραδείγματος χάρη, και θέλει να εκδώσει έναν τιμολόγιο, αυτό μπορεί να το εκδώσει σε ψηφιακή μορφή, σε ηλεκτρονική μορφή, να σταλεί μέσα από το συγκεκριμένο δίκτυο που υπάρχει αυτή τη στιγμή και είναι πανευρωπαϊκό, και να είναι σε μορφή η οποία να είναι αναγνωρίσιμη από τα συστήματα του κράτους, του τμήματος εργασίας, του Γενικού Λογιστηρίου στην περίπτωσή μας, έτσι ώστε να μπορέσουν να το παραλάβουν και να το διαχειριστούν πλέον οικονομικά. Άρα το τμήμα που ασχολείται με την έρευνα και την καινοτομία, ουσιαστικά το τι έκανε, παρακολουθούσε αυτές τις ανάγκες που δημιουργούνταν και στο δημόσιο τομέα, επαναλαμβάνω, αλλά και στον ιδιωτικό τομέα, και στη συνέχεια μέσα από μια εξαιρετική δικτύωση που έχουμε, για την οποία είμαστε πάρα πολύ περήφανοι, με ακαδημαϊκούς φορείς αλλά και με άλλες επιχειρήσεις σε ευρωπαϊκό επίπεδο, διοργανώνουμε συναντήσεις, τηλεδιασκέψεις, έτσι ώστε να συζητήσουμε τα προβλήματα, να δούμε κατά πόσον υπάρχει η ζητούμενη πάντοτε ευρωπαϊκή διάσταση, διότι απαιτείται στα συνεργατικά προγράμματα που χρηματοδοτούνται από την Ευρώπη, και εκεί και όπου το διαπιστώνουμε, ετοιμάζουμε προτάσεις, διεκδικούμε έργα. Δεν είναι εύκολη δουλειά.
Δηλαδή χρειάζεται πάρα πολύ σκόπος και πάρα πολύ τεχνογνωσία για να μπορέσεις να διατυπώσεις μια συγκεκριμένη πρόταση και να κατεβεί με αξιώσεις για να χρηματοδοτηθεί. Αλλά πάλι με πολύ περηφάνεια θα έλεγα ότι έχει χτιστεί πλέον μια εσωτερική τεχνογνωσία. Αν μου επιτρέπεις, Αλέξανδρε, θυμούμαι ότι τα νούμερα σας σε κάποιο στάδιο ήταν θεαματικά σε σχέση με την κατάταξη σας στην Κύπρο στην άντληση ευρωπαϊκών κεφαλαίων. Αν θυμούμε καλά, ήσασταν top 10 μαζί με κάποια πανεπιστήμια, δεν ξέρω αν θυμάμαι καλά. Ναι, όχι, σωστά θυμάσαι. Και είναι αυτά τα πράγματα που αποτελούσαν και έναν κίνητρο, για παραπάνω προσπάθεια προς την κατεύθυνση, ότι βλέπαμε όντως από τη μια να αποδίδει και για την εταιρεία και για τα παιδιά τα οποία εργάζονταν στην εταιρεία. Συνεχώς οι προκλήσεις γίνονταν πιο έντονες, πιο θεματικές. Τα ονόματα των εταιριών και των πανεπιστημίων τα οποία συνεργαζόμαστε ήταν ονόματα τα οποία τα ακούγαμε προηγουμένως και νιώθες ένα δέος, ξέρω εγώ, η Bosch, η Lloyds, μιλώ για κολοσσούς. Και όντως, και αυτό προσπάθησα να το περάσω στα νέα τα παιδιά, ότι να καταδέχεται, ας πούμε, η Bosch, η Lloyds και πολλές άλλες τις οποίες μπορούμε να τις απαριθμίσουμε, να κάθονται στο ίδιο τραπέζι μαζί σας και να αποδεικνύουμε ότι η πολύ μικρή Κύπρος και ο ακόμα πολύ πολύ μικρότερος Τάλος μπορεί να κάθεται ισότιμα απέναντι στους Γερμανούς ερευνητές ή στους Γάλλους ερευνητές κτλ. Και να συζητούμε ένα θέμα. Αυτό θεωρώ ότι έκαμε έναν ευρύτερο καλό σε ό,τι αφορά την αυτοπεποίθηση μας, που ήταν κάτι το οποίο πρέπει από ότι τα πρώτα χρόνια που ξεκινούσα μας έλειπε. Δηλαδή, αν έχω λίγο τον χρόνο, κάτι που μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση, όταν εργάζομαι ακόμα στο δημόσιο, ήταν τότε υπήρχε το γραφείο προγραμματισμού και είχα πάρει το βιβλίο με το στρατηγικό σχέδιο ανάπτυξης της Κύπρου. Έβγαινε κάθε πενταετία τότε και πήρα να διαβάσω τι έλεγε την τεχνολογία. Και η πρώτη γραμμή που διάβασα είναι ότι η Κύπρος δεν μπορεί να αναπτύξει τεχνολογία. Και ως εκ τούτου την τεχνολογία, ο τρόπος με τον οποίο αναπτύσσεται τεχνολογία στην Κύπρο είναι μέσα από την αγορά μηχανημάτων που πραγματοποιούσαν οι βιομηχανίες μας. Πήγαινα σε μια έκθεση, ας πούμε, να διαλέγα μια καινούργια μηχανή. Έτσι θεωρούσαν ότι αναπτύσσεται η βιομηχανία στην Κύπρο. Ήταν κάτι που με ενόχλησε πάρα πολύ εκείνη τη στιγμή που το είχα διαβάσει, και μιλώ για το 1995 όταν ξεκίνησα να εργάζομαι στο δημόσιο. Και χαίρομαι πάρα πολύ που αυτή τη στιγμή συζητούμε για όλα αυτά τα επιτεύγματα, συζητούμε για αμυντικά συστήματα τα οποία μπορούμε να αναπτύξουμε, που αντιλαμβάνεστε η αυτοπεποίθηση που δίνει στο χώρο τούτων των ερευνητών είναι πάρα πολύ σημαντικός. Το αμυντικό ισοζύγιο και σε ό,τι αφορά το αριθμητικό αλλά και το εξοπλιστικό είναι πάρα πολύ αρνητικό σε ό,τι αφορά την Κύπρο και την Τουρκία. Ο μόνος τρόπος να το ανατρέψεις είναι ακριβώς μέσω της τεχνολογίας. Και αυτό χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω και το Υπουργείο Άμυνας, αλλά και ευρύτερα. Και ο ίδιος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει κάνει δηλώσεις γύρω από το πράγμα. Και ανοίξαν και προγράμματα, το SAFE και τα λοιπά, τα οποία θα χρηματοδοτήσουν αυτές τις προσπάθειες. Έχουν αποκτήσει πλέον τα νέα παιδιά αυτήν την αυτοεπίθεση ότι ναι, μπορούμε να κάνουμε και εμείς έναν εισάξιο, ας πούμε, εξοπλιστικών όπλων, αμυντικών όπλων, όπως θέλετε χαρακτηρίστε το οποίο να μπορεί να σταθεί επάξια σε περίπτωση που χρειαστεί να το αξιοποιήσουμε στην αντιδικία που έχουμε με τους Τούρκους. Αλέκο, μου ξέχασα το μισάωρο. Για σήμερα καταλάβεις ότι έχουμε τον Αλέξανδρο Μάκη, την εγκυκλοπαίδεια, έναν άνθρωπο με τόσες εμπειρίες, γνώσεις, παραστάσεις, ο οποίος θα έχει πάρα πολλά να μας πει. Αλέξανδρε, μου το συζητούσαμε ακριβώς σε τον πράγμα εδώ πριν λίγους μήνες με τον Παναγιώτη τον Φιλίμη. Και συμφωνούσαμε ότι ως κοινωνία μεγαλώσαμε σε μια καταπίεση, όχι αυτό, μη αυτό, ένα ραγιαδισμό, έναν αδρανή ραγιαδισμό, τον οποίο μεταφέραμε από προηγούμενες γενιές, ο οποίος ακριβώς μας στερούσε αυτή την αυτοπεποίθηση. Να πιστέψουμε δηλαδή ότι είμαστε μεγάλοι, μπορούμε να κάνουμε μεγάλα πράγματα, αρκεί να είμαστε σοβαροί, επισταμένα να δουλεύουμε με σύστημα, με μεθοδικότητα, με πίστη, με συνέχεια, προσγειωμένα και να βλέπουμε το αποτέλεσμα.
Και αυτό που λες, αν θέλεις σε εμένα, η αποστολή μου ως ακαδημαϊκός είναι αυτή τη λογική να την μεταφέρω στις νέες γενιές. Δηλαδή, αν είσαστε άριστοι, μπορείτε να πετύχετε τα πάντα. Δεν υπάρχει κάποιος να σας στερήσει κάτι. Και είναι αν θέλεις και τούτο που με ενοχλεί σήμερα με αυτά τα οποία παρακολουθώ στο πολιτικό μας πεδίο, όπου υπάρχει μια καταπίεση της αριστείας. Δηλαδή, ο καθένας δικαιούται να κάνει ό,τι θέλει και δεν περνάμε ούτε μέσα από την αριστεία, ούτε μέσα από την προσπάθεια, ούτε μέσα από την επιβράβευση. Οποιοςδήποτε μπορεί σήμερα να βγει να δηλώσει το οτιδήποτε και ο κόσμος θα τον πιστέψει. Είναι γι' αυτό που εγώ, σαν ακαδημαϊκός, ο οποίος πιστεύω πάρα πολύ στην προσπάθεια, πάρα πολύ στην αριστεία, με ενοχλεί η επιπολαιότητα, με ενοχλεί πάρα πολύ η επιφανειακή προσέγγιση. Και είναι τούτον ακριβώς. Δηλαδή, αν δεν ποντάρουμε στην προσπάθεια, στην αριστεία και να πιστέψουμε ότι μπορούμε, δεν χτίζουμε αυτοπεποίθηση, δεν χτίζουμε αποτέλεσμα. Συμφωνώ απόλυτα. Ναι. Δυστυχώς επιβραβεύεται η μετριότητα σε πολλούς τομείς και είναι ευτυχές ότι υπάρχουν ακαδημαϊκοί, αν επιτρέπετε να πω κάτι για σένα, ή άνθρωποι της έρευνας και της καινοτομίας σαν τον Αλέξανδρο που το παλεύουν και μεταφέρουν όλα αυτά τα πράγματα στους πιο νέους. Και ελπίζουμε σε κάποια φάση να διαχυθεί αυτή η υπερηφάνεια σε όλους τους τομείς, όχι μόνο στην έρευνα και στην καινοτομία. Είναι παντού. Το ελπίζουμε. Ξέρεις, Αλέκο, όταν μετατίθεται, ας πούμε, και χαρακτηρίζεται ο υπέρτατος στόχος, είναι το πόσα λεφτά βγάζεις τελικά από τούτη τη δραστηριότητα με την οποία αποφασίσεις να ασχοληθείς. Επομένως, ούτε η μόρφωση χρειάζεται, ούτε η αριστεία στην οποία αναφέρθηκε ο Πάρης προηγουμένως, ούτε στο να μπορέσεις να γίνεις επιστημονικά ανταγωνιστικός και να μπορείς στον τον πραγματικά πολύ σκληρό ανταγωνισμό να αποδείξεις, αποκτώντας την αυτοεπιθύση, ότι μπορεί να σταθείς στα πόδια σου και να διεκδικήσεις κάποια πράγματα. Αλλά νομίζεις ότι επειδή μπορεί να κάνεις κάποια πρόσκαιρα λεφτά μέσα από όλα αυτά τα πράγματα που ακούμε σήμερα και ειδικά στην προεκλογική περίοδο να ακούμε απίστευτα πράγματα. Όταν λοιπόν μετατεθεί ο στόχος και μετριέται όχι με την αριστεία αλλά με το τι κατάφερα και πόσα λεφτά βγάζω τελικά με τα βίντεο που παράγω ή με το ξέρω εγώ τι, αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να ανησυχήσουμε. Ακριβώς. Το ένα αριστεύει νομίζω είναι του Ομήρου, αν θυμάμαι καλά, στην Ιλιάδα. Και νομίζω πρέπει να το θυμηθούμε λίγο, δηλαδή πρέπει να το επαναλαμβάνουμε ως μότο, ως modus vivendi, ως τρόπο ζωής. Εννοείται. Κάποια σχέση μπορεί να έχει αυτό που θα ρωτήσουμε. Οι δυσκολίες της μετάβασης από τα αποτελέσματα των έργων στην αγορά και στην πραγματική τους αξιοποίηση. Δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια με επικέντρωση στα τελευταία, αν μπορούμε να το μαζέψουμε λίγο. Τι εμπόδια υπάρχουν, τι υπήρξαν και θα υπάρχουν. Ναι, θεωρώ ότι είναι κέρια ερώτηση αυτή και θεωρώ ότι ακόμα στην Κύπρο τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Ο λόγος που είναι, μάλλον πριν το αναλύσω αυτό, να πω ότι εμείς ως εταιρεία, ως αναπτυξιακός οργανισμός, ο τρόπος με τον οποίο θέλουμε να προχωρούμε, δεν θέλουμε καταρχάς να καταντήσουμε να είμαστε ερευνοσυντήρητοι, αν υπάρχει τόσο όρος, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω τον όρο, δηλαδή να ζούμε από προγράμματα τα οποία κερδίζουμε, απλώς τα διαχειριζόμαστε, να περάσει η διάρκεια του προγράμματος, διεκδικούμε κάποιον άλλο στη συνέχεια, παίρνουμε το άλλον κτλ. Όχι, δεν είναι τούτη η επιλογή μας. Η επιλογή μας είναι πραγματικά να μπορούμε να κάνουμε τομές στο κομμάτι της έρευνας και της καινοτομίας, να δώσουμε λύσεις ουσιαστικά, αναλαμβάνω, σε προβλήματα τα οποία βλέπουμε, εντοπίζουμε και χρειάζονται λύσεις να δοθούν προς την οικονομία, προς την κοινωνία γενικότερα. Άρα η όλη αυτή προσπάθεια θέλουμε να καταλήγει σε μια νέα εταιρεία, η οποία θα βγει ως τεχνοβλαστός μέσα από την Talos. Η Talos παραμένει στο κομμάτι της ανάπτυξης, αλλά πλέον η επιχειρηματική αξιοποίηση των αποτελεσμάτων κτλ. Που θα προκύψουν από αυτήν τη διαδικασία
την αναθέτουμε σε μια εταιρεία που δημιουργείται μέσα από τα σπλάχνα της Τάλος, στην οποία συμμετέχουν και τα νέα παιδιά τα οποία ήταν συντελεστές της έρευνας που έγινε για να αναπτυχθεί το προϊόν ή η υπηρεσία την οποία θα δώσουμε προς τα έξω, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε έναν όχημα το οποίο θα είναι πλέον επικεντρωμένο για το συγκεκριμένο πράγμα για να μπορέσει να το προωθήσει. Είναι αυτόν εύκολο, ερώτηση, Αλεκό? Δεν είναι εύκολο. Ο λόγος που δεν είναι εύκολο είναι διότι η πρώτη μας αναφορά είναι η αγορά της Κύπρου. Η αγορά της Κύπρου είναι τόσο μικρή, η οποία δεν σου παρέχει τη δύναμη να μπορέσεις να πουλήσεις το προϊόν σου ή την υπηρεσία σου έτσι ώστε να φτιάξεις μια γερή σπονδυλική στήλη πάνω στην οποία θα αναπτυχθεί η εταιρεία. Επομένως, αρχίζεις να κοιτάζεις πώς μπορείς να επεκταθείς, πώς μπορείς να εξάξεις, για παράδειγμα. Ούτε αυτό είναι εύκολο. Η Κύπρος είναι μια χώρα η οποία είναι φυσικά αποκλεισμένη ως νησί, δηλαδή αν πρέπει να εξάξεις κάτι θα πρέπει να βρεις τρόπο να το μεταφέρεις. Μπορεί να το μεταφέρεις οδικός, άρα πρέπει να το στείλεις με καράβι, πρέπει να το στείλεις με άλλους τρόπους. Άρα υπάρχουν κάποιες δυσκολίες οι οποίες εδράζονται στο μέγεθος της αγοράς και στο γεγονός ότι είμαστε μια φυσικά αποκλεισμένη χώρα που μας δυσκολεύουν να διευρύνουμε ακριβώς την αγορά λόγω ακριβώς των δυσκολιών που ανάφερα. Η μετακίνηση, δηλαδή για να πάρω κάτι από την Κύπρο στην υπόλοιπη Ελλάδα να το πουλήσω, σημαίνει ότι πρέπει να υπομισθώ και ένα μεταφορικό το οποίο αρχίζει να με περιορίζει στον ανταγωνισμό μου κτλ. Άρα η απάντηση είναι δύσκολο, αλλά πρέπει σιγά σιγά αυτό το πράγμα να το ξεπεράσουμε. Και ποιος είναι ο τρόπος να το ξεπεράσουμε? Να επικεντρωθούμε σε εντελώς καινούργια πράγματα. Αυτό μπορεί να ακούγεται περίπου στη σφαίρα της φαντασίας, όμως δεν είναι. Εγώ έχω μεγάλη εμπιστοσύνη στα νέα τα παιδιά. Είναι απίστευτο πόσο καλά μορφωμένα παιδιά έρχονται πίσω. Επομένως, πλέον αυτό που παρακολουθούσαμε σε τοπικό επίπεδο και μέσα από τις συνεργασίες μας που έχουμε μέσα από τις ευρωπαϊκές προτάσεις, μπορούμε να παρακολουθούμε και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και να δώσουμε, να συνεισφέρουμε στις λύσεις πανευρωπαϊκού χαρακτήρα, αν μπορώ να το πω έτσι, που αυτό το πράγμα θα μας βοηθήσει να δυναμώσουμε και να δώσουμε παραδείγματα τέτοιων εταιριών οι οποίες μπορούν να σταθούν στα πόδια τους. Άρχισαν δηλαδή να υπάρχουν τέτοιες εταιρείες στην Κύπρο, άρα εγώ δεν είμαι από αυτούς που χάνω την ελπίδα μου. Είμαι στη φάση που πρέπει σιγά σιγά να αρχίσω να παραδίδω τη σκητάλη και τα λοιπά, αλλά νιώθω ότι αυτοί που τρέχουν μπροστά μου, που είναι έτοιμοι να τους δώσω τη σκητάλη, ότι είναι πολύ καλά γυμνασμένοι και έτοιμοι να δημιουργήσουν τις δικές τους επιδόσεις στον τομέα. Αν μπορούσα να κάνω λίγο τον λεξοπλάστη, όπως λέμε η κρατικοδίαιτη, θα έλεγα η ερευνητικοδίαιτη με κάποιον τρόπο οργανισμοί, ότι περιέχει κάποιο ρίσκο. Και ακριβώς είναι εδώ που διαπιστώνεται το κενό ανάμεσα στην ακαδημαϊκή έρευνα και την αγορά. Αλεξάνδρε μου, το 7 όταν είχα έρθει στον Τάλον, ο Τάλος τότε είχε το εκκολαπτήριο του. Και θυμάμαι ότι είχαμε 7 εταιρείες, θυμάμαι και κάποιους συνάδελφους ακαδημαϊκούς οι οποίοι είχαν τις εταιρείες τους, κάποιοι είχαν και τα success story τους, δηλαδή τις ιστορίες επιτυχίας τους με κάποια προϊόντα. Κάτι το οποίο έχουμε κάνει στη δική μου ερευνητική ομάδα, από το 2021 έχουμε δημιουργήσει έναν τεχνοπλαστό, λέγεται EFIA η εταιρεία, EUFIA. Έχει αντλήσει πέραν των 2 εκατομμυρίων ευρώ σε ερευνητικά προγράμματα, αλλά η πρόκληση την οποία έχουμε συνεχώς, αυτό το οποίο λέω συνεχώς στους συνεργάτες μου, είναι ότι δεν έχουμε κάνει έναν δεύτερον οργανισμό για να παίρνει ερευνητικά κονδύλια και να συντηρεί, ξέρω εγώ, 10-15 μισθούς, αλλά πρέπει να μπούμε στην αγορά. Οπότε, εντάξει, αν βρεθούμε εδώ το 28, το 29, και είπα Αλεξάνδρε, δεν καταφέραμε να μπούμε στην αγορά, τότε δεν πετύχαμε το στόχο μας. Να το πω έτσι όσο πιο ήπια μπορώ. Αλλά ναι, όντως ο ακαδημαϊκός κόσμος, ο ερευνητικός κόσμος έχει το καθήκον τα προϊόντα του να καταλήγουν στον Ευρωπαίο πολίτη, στον Κύπριο πολίτη στην αγορά. Οι δυσκολίες που αναφέρεις όντως είναι πολύ σημαντικές για έναν απομονωμένο σύστημα όπως στην Κύπρο. Και είναι εδώ που έρχεται λίγο και το κομμάτι των ψηφιακών προϊόντων.
Αυτό. Ναι. Πώς δηλαδή βοηθάει η υιοθέτηση ψηφιακών τεχνολογιών σε όλη αυτή τη διαδικασία. AI, data, platforms και ό,τι μπορεί να φανταστεί κάποιος που ασχολείται. Και αν υιοθετούνται τέλος πάντων στην οικονομία και που υπάρχουν τα κενά, οι δυσκολίες σε όλη αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή, είναι τα ψηφιακά προϊόντα, η ψηφιακή καινοτομία μια εναλλακτική για έναν απομονωμένο σύστημα όπως στην Κύπρο? Είναι δηλαδή μια χρυσή ευκαιρία την οποία θα πρέπει ενδεχομένως να δούμε λίγο πιο σοβαρά? Η απάντηση είναι καταφατική εξ υπαρχής. Να πω ότι η δική μου γενιά δεν είχαμε δει ηλεκτρονικό υπολογιστή καθόν χρόνο ήμασταν στο σχολείο, στο γυμνάσιο. Εγώ είδα για πρώτη φορά στο Πολυτεχνείο τον υπολογιστή και έζησα από τότε, δηλαδή από το 1985 που πήγα στο Πολυτεχνείο μέχρι σήμερα, έζησα διάφορες επαναστάσεις μέσα στο χώρο αυτό που συζητούμε τώρα. Δηλαδή αρχικά ήταν η είσοδος της πληροφορικής, μετά ήρθε το 1995 περίπου στην Κύπρο μιλώ η επανάσταση του διαδικτύου. Σήμερα μιλούμε για την επανάσταση της τεχνητής νοημοσύνης, μιλάμε για το εμπράγματο διαδίκτυο, μιλάμε για ψηφιακά δίδυμα, μιλάμε για μια σειρά από επαναστάσεις που συντελούνται στον χώρο αυτό που συζητούμε, που εμπρότης η γενιά δική μου έχει και μια υστέρηση στο να μπορέσει να τις παρακολουθήσει τούτες τις εξελίξεις, αλλά βλέπουμε μεγάλη χαρά ότι τα νέα παιδιά είναι τόσο ενσωματωμένες μέσα στον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν, που θεωρώ ότι είναι και πολύ πιο εύκολο να μπορέσουν να το υλοποιήσουν. Ναι, η απάντηση, όπως είπα και προηγουμένως, είναι με σαφήνεια ναι, ότι η ψηφιακή τεχνολογία είναι αυτό που θα μπορέσει να μας οδηγήσει έξω από την απομόνωση. Δεν έχει σύνορα δηλαδή που να επηρεάζουν τη διάδοση προϊόντων τα οποία στηρίζονται στη ψηφιακή τεχνολογία. Είναι απίστευτες οι δυνατότητες που δημιουργούνται. Εγώ το βλέπω καθημερινά, δηλαδή εντάξει, και η τεχνητή νοημοσύνη που από τις τεχνολογίες που αναφέρα προηγουμένως ίσως είναι η πιο κοντινή μας, ενώ και μπορεί να την καταλάβει πλέον ο καθένας πώς μπορεί να λειτουργήσει, και μην ξεχνάτε ότι είναι μια διαδικασία η οποία επιμορφώνεται συνέχεια, εμπλουτίζεται συνέχεια. Τα κράτη-μέλη φροντίζουν να τροφοδοτούν με ακόμα περισσότερες πληροφορίες. Τα ανοιχτά δεδομένα λειτουργούν πλέον ως πολιτικές σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρώπης, αλλά και διεθνώς. Άρα σίγουρα εκεί είναι που πρέπει να επενδύσουμε. Εμείς προσπαθούμε πλέον σε κάθε πρόταση που κατεβάζουμε να έχουμε συνιστώσεις που αφορούν την τεχνητή νοημοσύνη, τα ψηφιακά δίδυμα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να παρακολουθήσουμε τις εξελίξεις, αλλά και για να συνεχίσουν να είναι ανταγωνιστικές οι προτάσεις μας, διότι πλέον αν δεν έχεις τέτοιου είδους στοιχεία μέσα, θα πω παλιωμοδίτικη πρόταση, αλλά συνεχίζει να λειτουργείς με έναν τρόπο λες και είσαι ξεκομμένος από τις τεχνολογίες, οι οποίες είναι εκεί, αναπτύσσονται καθημερινά και πρέπει να τις συμπεριλάβεις. Όμως θα έλεγα ότι η εμπειρία μου λέει ότι δεν πρέπει να αφήσουμε το υπόλοιπο κομμάτι της μηχανικής επιστήμης ή των φυσικών επιστημών κτλ. Αντίθετα, θεωρώ ότι το πολύ δυνατό στοιχείο είναι το πάντρεμα τούτων των πραγμάτων. Επομένως, ναι, το διαβατήριο για να βγεις πολύ πιο εύκολα έξω από τούτων των αποκλεισμών της αγοράς της Κύπρου είναι οι ψηφιακές τεχνολογίες, αλλά θεωρώ ότι τόσο από μόνες τους όσον και μαζί με άλλες λύσεις τεχνολογίες τις οποίες εσωματώνει την ψηφιακή τεχνολογία, αυτό βοηθά και βοηθά καταλυτικά την όλη προσπάθεια. Ξέρεις, Αλέξανδρε, ένα πρόβλημα το οποίο αντιμετώπισα ως διδάσκων σε ακαδημαϊκών επίπεδων. Έτσι, πριν λίγα χρόνια αποφάσισα κάποια θεμελιώδη μαθήματα των μηχανολόγων τα οποία διδάσκω, τη ρευσομηχανική και τη μετάδοση θερμότητας,
στα πρώτα μαθήματα να εντάξω κάποια ψηφιακά εργαλεία τα οποία κατά κανόνα χρησιμοποιούνται στην αγορά. Συγκεκριμένα στο μάθημα της ρευστομηχανικής, αποφασίσαμε να εντάξουμε 1 ώρα για CFD, δηλαδή για υπολογιστική ρευστομηχανική, η οποία έξω στην αγορά είναι κατεξοχήν μεθοδολογία η οποία χρησιμοποιείται. Αυτό το οποίο αντιλήφθηκα πολύ σύντομα ήταν ότι ο χρόνος τον οποίο είχα για μάθημα εξαμήνου δεν ήταν επαρκής, ούτως ώστε να δώσω τη θεμελιώδη γνώση και παράλληλα να διδάξω για το ψηφιακό εργαλείο. Αφήναμε κάτι πίσω. Και αντιλήφθηκα ότι ήταν η ακαδημαϊκή σοφία χρόνων, η οποία καθόρισε ότι π.χ. το μάθημα της ρευστομηχανικής χρειάζεται 40 ώρες για να διδαχτεί, διότι υπάρχουν 40 ώρες θεμελιώδους γνώσης, την οποία χρειάζεται ένας μέσος φοιτητής για να απορροφήσει και να αντιληφθεί το αντικείμενο. Διότι ως μηχανικός γνωρίζεις ότι σε πολλές περιπτώσεις η μηχανική είναι κάπως δυσνόητη και χρειάζεται τριβή και αρκετή προσπάθεια για να αντιληφθεί ο άλλος κάποιες βασικές αρχές. Και πλέον, εντάξει, ως τμήμα μηχανολόγος στο Φρέντερικ, προσπαθούμε να βρούμε και ως πολυτεχνική σχολή, μαζί με την ομάδα που ξέρεις, τον Γιώργο τον Δημοσθένου και όλη την ομάδα, προσπαθούμε να βρούμε κάποιους πιο δημιουργικούς τρόπους με τους οποίους να εντάσσουμε τα ψηφιακά εργαλεία χωρίς να γίνεται αυτόν εις βάρος του χρόνου ο οποίος χρειάζεται για τη θεμελιώδη γνώση. Και τούτο δεν είναι εύκολο. Πίστεψε με, υπάρχουν πολλές προκλήσεις στο να το πετύχουμε αυτό. Όπως γνωρίζεις, κάθε 5 χρόνια αναθεωρούμε τα προγράμματα σπουδών. Τώρα περνούμε αξιολόγηση την επόμενη χρονιά, το 2027. Και είναι ακριβώς η συζήτηση που έχουμε αυτή την εποχή. Πώς θα εντάξουμε, για παράδειγμα, τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης στο μάθημα των μηχανολόγων ως μια οριζόντια έννοια, η οποία δεν θα είναι απλά το black box, γράψε το αυτό για να σου βγάλει αυτό το αποτέλεσμα, αλλά ο αλγόριθμος πίσω από την τεχνητή νοημοσύνη, το προβλεπτικό μοντέλο, η ανάλυση δεδομένων, η ανάλυση μεγάλου όγκου δεδομένων προκειμένου να προκύψει κάτι το οποίο βοηθά μέσω της ψηφιοποίησης στη γρηγορότερη λήψη απόφαση και κατανόηση ενός θέματος. Αλλά δεν είναι εύκολο αντικείμενο. Είναι δηλαδή, θεωρώ ότι όχι μόνο σε κυπριακό επίπεδο, θεωρώ σε παγκόσμιο επίπεδο ακόμη είμαστε στο ψάξιμο για την ομαλή ενσωμάτωση όλων των ψηφιακών εργαλείων, τουλάχιστον σε πρώτα πτυχία. Διότι αν μιλούμε σε επίπεδο μεταπτυχιακής ή διδακτορικής εκπαίδευσης, εκεί αλλάσουν τα πράγματα. Εκεί μπορείς να κάνεις ένα στοχευμένο μεταπτυχιακό, το οποίο να αφορά ψηφιακά εργαλεία. Εκεί θα πας όλα για εξ ολοκλήρου για ψηφιακά εργαλεία. Αλλά σε πρώτα πτυχία, όντως υπάρχει έτσι, είναι αρκετά μεγάλη πρόκληση να γίνει αυτή η ενσωμάτωση με τον σωστό τρόπο. Εγώ ήθελα να ρωτήσω για μια άλλη σύζευξη, ένα άλλο μπάντρεμαν της ομάδας αεφόρου ενέργειας και του Πανεπιστημίου Φρέντερικ με την Τάλος. Τα κοινά έργα, η εμπειρία της συνεργασίας σας και ούτω καθεξής. Και οι δύο μπορείτε να απαντήσετε, οπότε... Αλεκκόμοντος, όταν είχαμε σκεφτεί να καλέσουμε τον Αλέξανδρο στο SearchCast, καταρχήν είχαμε σκεφτεί, όπως και με τα άλλα επεισόδια, να καταπιαστούμε με έναν ή δύο ερευνητικά αντικείμενα έργα του Search, της ομάδας αεφόρου ενέργειας, και να παρουσιάσουμε τα κύρια ευρήματα, τα εξερχόμενα και να συζητήσουμε για τις εμπειρίες μας. Αλλά με τον Αλέξανδρο Μιχαηλίδη του Τάλου έχεις τόσα πολλά πράγματα να συζητήσεις για την καινοτομία, για την έρευνα στην Κύπρο, για τις επιχειρήσεις και για όλα τα αντικείμενα τα οποία συζητούμε, το οποίο είπαμε ωραία να κάνουμε μια σύντομη αναφορά στα κοινά έργα, τα οποία είναι αρκετά, αλλά να εστιάσουμε περισσότερο στα άλλα θέματα τα οποία συζητούμε, τα οποία εύχομαι το ακροατήριο μας να βρει ενδιαφέροντα. Ναι, όντως η ομάδα αεφόρου ενέργειας έχει συνεργασία με τον αναπτυξιακό οργανισμό Τάλος. Εγώ θα αναφερθώ ενδεικτικά σε 2 έργα τα οποία έχω σημειώσει εδώ. Το ένα είναι το έργο Αέναος, στο οποίο είχαμε συνεργασία με μια εταιρεία, την εταιρεία Crosswise, για την ανάπτυξη ενός καινοτόμου συστήματος, το οποίο αφορούσε σε κέλυφος κτηρίου αεριζόμενο, με την προετοιμασία του αέρα από σύστημα γεωθερμίας. Αυτό είναι ένα σύστημα το οποίο έχει καταλήξει στην αγορά. Ενδεχομένως σε έναν επόμενο επεισόδιο να καλέσουμε και τον φίλο τον Ανδρέα τον Σαμάν να μας δώσει περισσότερες λεπτομέρειες. Αλλά ήταν έναν έργο το οποίο θεωρείται εξόχως πετυχημένο, διότι κατέληξε σε προϊόν το οποίο βρίσκεται στην αγορά. Εκεί ο αναπτυξιακός οργανισμός Τάλος είχε κάνει το κομμάτι της προετοιμασίας, της έρευνας αγοράς, της διάχυσης των αποτελεσμάτων, δηλαδή στήριξε την εταιρεία στο πώς να παρουσιάσει το νέο προϊόν στην αγορά και πώς να αντλήσει ενδεχομένως νέους χρηματοδοτικούς πόρους για περαιτέρω ανάπτυξη. Και η δική μας η ομάδα είχε κάνει το επιστημονικό κομμάτι, δηλαδή
μοντέλα μετάδοσης θερμότητας για τη βελτιστοποίηση της γεωμετρίας. Είχαμε εξετάσει 8 γεωμετρίες και είχαμε καταλήξει στη βέλτιστη σε σχέση με τη μετάδοση θερμότητας, η οποία και τελικά ακολουθήθηκε. Έναν άλλο έργο στο οποίο μπορώ να αναφερθώ είναι το Periscope, έναν ολοκληρωμένο έργο του Ιδρύματος Έρευνας και Καινοτομίας, το οποίο συντόνισε το Ινστιτούτο Κύπρου, στο οποίο και εκεί είχαμε καθαρά επιστημονική εργασία, δηλαδή είχαμε δουλέψει σε επίπεδα θερμογραφίας παραδοσιακών κατοικιών, παραδοσιακών κτηρίων, Σωστρόπολων και τη Λεμεσόν, αλλά και ανάλυσης κύκλου ζωής παραδοσιακών οικοδομών. Έναν αντικείμενο το οποίο ως ομάδα εφόρου ενέργειας προωθούμε πάρα πολύ, δηλαδή έχουμε πέραν των 50 εργασιών, πέραν των 15 ερευνητικών προγραμμάτων, όπου είχαμε αποκλειστικά το κομμάτι της ανάλυσης κύκλου ζωής. Και εκεί παρομοίως ο αναπτυξιακός οργανισμός Τάλος είχε αναλάβει το κομμάτι της διάχυσης, της πρόθεσης των αποτελεσμάτων, της έρευνας αγοράς και γενικότερα της πρόθεσης των λύσεων τις οποίες είχαμε αναπτύξει σε εκείνον το έργο. Εκείνον το έργο κατάληξε σε κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον, είναι το λεγόμενο H-Beam. Είναι δηλαδή πλατφόρμα για μοντέλα πληροφοριών κτηρίων, τα λεγόμενα Building Information Models, τα οποία όμως προσαρμόζονται στο κομμάτι του παραδοσιακού κτηρίου. Το H είναι για το heritage. Εκεί υπάρχει μια τεράστια αγορά η οποία αναπτύσσεται λόγω των ιδιαιτεροτήτων των παραδοσιακών κτηρίων, στην οποία και ως ομάδα εφόρου ενέργειας έχουμε αρκετά έργα. Σε εκείνη την περίπτωση είχαμε συνεργαστεί με την ομάδα του Αλέξανδρου και θεωρώ ότι είχαμε πολύ καλά αποτελέσματα τα οποία συνεχίζονται σε διάφορα έργα. Ωραία. Και κάτι γενικότερο, είπαμε κάποια πράγματα, αλλά πώς ενισχύεται η καινοτομία στην Κύπρο, ενώ ποιες παρεμβάσεις μπορούν να γίνουν για να αξιοποιηθούν τα αποτελέσματα της έρευνας και της καινοτομίας μέσα στην αγορά της, την Κυπριακή. Πρώτα και ύστερα παρακάτω. Ναι. Υπάρχουν διάφορες παρεμβάσεις οι οποίες πρέπει να γίνουν, οι οποίες πρέπει να πω ότι αρκετές από αυτές χρονολογούνται. Να αναφέρω δύο που μου έρχονται έτσι πρόχειρα στο μυαλό. Το πρώτο είναι να υπάρξουν κάποια κίνητρα φορολογικών ελαφρύνσεων στις επιχειρήσεις οι οποίες δαπανούν, επενδύουν λεφτά στην έρευνα. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει αυτόν το κίνητρο, το οποίο υπάρχει σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές και άλλες χώρες. Άρα αυτό θεωρώ ότι θα ελαφρύνει τις επιχειρήσεις από το ρίσκο που αναλαμβάνουν να υλοποιήσουν ένα ερευνητικό έργο για να βγάλουν έναν καινούριο, κάποια αποτελέσματα τα οποία θα αποτελέσουν τη βάση ενός καινούριου προϊόντος. Θα τους ελαφρύνουν το ρίσκο της επένδυσης που πρέπει να κάνουν σε μισθούς, εξοπλισμούς, αναλώσιμα για να μπορέσουν να αναπτύξουν το καινούριο προϊόν. Αυτό έχει συζητηθεί πάρα πολλές φορές. Υπήρξαν κάποιες πρωτοβουλίες, άλλωστε η φορολογική μας νομοθεσία έχει αυτή τη στιγμή μια φορολογική, κάποιες φορολογικές εκτόσεις για επενδυτές οι οποίοι έρχονται να επενδύσουν μέσα σε καινοτόμες εταιρείες. Υπάρχει μια διαδικασία στο επίπεδο του κράτους μέσα από το οποίο μπορεί να χαρακτηριστεί μια εταιρεία καινοτόμος, επομένως αυτές έχουν το πλεονέκτημα αυτοί που επενδύουν σε αυτές τις εταιρείες να έχουν κάποια φορολογική ελάφρυνση. Όμως δεν είναι κάτι που ακουμπά άμεσα τις εταιρείες, αφορά τους επενδυτές που θα επενδύσουν σε αυτές τις εταιρείες. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι η νομοθεσία του 2018 για τη δημιουργία των τεχνοβλαστών, εντάξει, όχι στα ιδιωτικά αλλά από τα δημόσια ακαδημαϊκά ιδρύματα. Ήταν ένας νόμος ο οποίος ήταν ανεφάρμοστος μέχρι φέτος που τροποποιήθηκε. Αναμένουμε να δούμε στην πράξη πώς θα δημιουργηθεί. Υπήρξαν έντονες διαφωνίες τότε στη Βουλή και με τον τότε Γενικό Ελεκτή και με τους ακαδημαϊκούς. Γενικά όμως όποιος γνώριζε στοιχειώδη πράγματα καταλάβαινε ότι ήταν ένας νόμος ο οποίος θα ήταν ανεφάρμοστος, όπως και στην πράξη ήταν ανεφάρμοστος. Δηλαδή αν πάεις να ψάξεις πόσοι τεχνοβλαστοί δημιουργηθήκαν από δημόσια πανεπιστήμια, μιλώ δηλαδή Πανεπιστήμιο Κύπρου, ΤΕΠΑΚ και Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, στη βάση αυτής της νομοθεσίας η απάντηση είναι 0. Άρα δεν υπήρχε το κανονιστικό πλαίσιο που να υποστηρίζει
τη γνώση η οποία δημιουργείται, εκείνα τα ερευνητικά αποτελέσματα τα οποία παρουσιάζαν μια επιχειρηματική προοπτική να βγει εκτός του πανεπιστημίου, διότι επαναλαμβάνω ότι οι όροι του νόμου για δημιουργία τεχνοπλαστών ήταν ανεφάρμοστοι. Υπάρχουν πολλά που πρέπει να γίνουν. Κυρίως πρέπει, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να στηριχτούν οι επιχειρήσεις, διότι και τα ακαδημαϊκά ιδρύματα έχουν ανάγκη τις επιχειρήσεις. Θεωρώ ότι οι πιο πετυχημένες προτάσεις, νομίζω θα συμφωνήσει ο Πάρης, οι πιο πετυχημένες προτάσεις είναι εκείνες που έρχονται να δώσουν μια πραγματική λύση σε ένα πραγματικό πρόβλημα. Διότι το να έχεις μια εξωτική ακαδημαϊκή ιδέα την οποία μπορείς να την υλοποιήσεις με φάνταστους τρόπους κτλ. Είναι κάτι το οποίο επίσης μπορείς να το υποβάλεις, αλλά αν δεν μπορεί ο άλλος να αντιληφθεί τη λύση την οποία προσπαθείς να δώσεις, ποιο είναι το πρόβλημα και ποια είναι η λύση που προσπαθείς να δώσεις, θεωρώ ότι όσον δεν υπάρχει τούτη η σύζευξη της ανάγκης με τη λύση, τα πράγματα είναι προβληματικά. Να μείνει στη θεωρία. Ναι. Νομίζω είναι η ακριτοποίηση ανάμεσα στην βασική έρευνα και την εφαρμοσμένη έρευνα. Ναι. Εμείς, επειδή είμαστε μηχανικοί, είμαστε τη εφαρμοσμένη έρευνα. Δηλαδή, θέλουμε μέσα από την έρευνα μας να καταλήγουν προϊόντα στην αγορά. Βέβαια, λύσεις, πρακτικές λύσεις για τον πολίτη. Και συμφωνώ απόλυτα μαζί σου, Αλεξανδρέ. Φυσικά, πρέπει να αναγνωρίσουμε και το γεγονός ότι υπάρχει και η πιο θεωρητική έρευνα. Δηλαδή, υπάρχουν εκείνες οι περιοχές οι οποίες έχουν βασική έρευνα. Αυτή είναι η δουλειά των πανεπιστημίων, Ακριβώς. Άρα, ναι. από εκεί πέρα βγαίνουν κάποια αποτελέσματα από τη βασική έρευνα, τα οποία είναι αποτελέσματα που παρουσιάζουν την προοπτική για περαιτέρω αξιοποίηση μέσα από την. Ναι, αλλά δεν θα διαφωνήσω ποσός μαζί σου, διότι ξέρεις, επειδή πάλι είμαστε μηχανικοί, τουλάχιστον οι δυο μας, ο Αλεξάνδρος είναι από άλλη περιοχή. Είναι φιλόλογος ή ιστορικός αρχαιολόγος. Θεωρητικά. Ναι. Τα πάντα κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Ωραία. Εάν πάρουμε τα νούμερα της κυπριακής καινοτομίας και τα συγκρίνουμε με μια μέση χώρα, π.χ. σκανδιναβική, ή με το Ισραήλ, ή ξέρω εγώ με την Ελβετία, ή με το Λουξεμβούργο, ή με χώρες οι οποίες, εντάξει, μπορεί να είναι λίγο πιο μεγάλες από την Κύπρο, αλλά θεωρητικά δεν είναι τόσο πιο μεγάλες από την Κύπρο. Πού βρισκόμαστε? Ναι. Γιατί και αν κάνεις μια περαιτέρω ανάλυση και πάει στη μονάδα, στα άτομα, στους επιστήμονες, είμαστε το κράτος μέλος με το κατακεφαλή μεγαλύτερο ποσοστό σε απόφοιτους τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Με τόσα διδακτορικά, τόση γνώση. Δεν θέλω να ακουστεί λάθος αυτό το οποίο θα πω, αλλά θεωρούμαστε μια έξυπνη ράτσα, χωρίς να έχει οποιασδήποτε, ξέρω εγώ, αλαζονικές υπεροπολιτιστικές προσεγγίσεις αυτών το οποίο λέω. Όλοι είναι έξυπνοι, αλλά δεν είμαστε μια ράτσα η οποία λέμε ότι δεν είμαστε τόσο. Γιατί δεν έχουμε έστω μια εταιρεία η οποία να βγάλει έναν προϊόν το οποίο να είμαστε περήφανοι και να πούμε είναι το Α, το Β, το Γ, ή αυτές οι εταιρείες να είναι μετρημένες στα δάχτυλα του ενός χεριού. Άρα κάτι κάνουμε λάθος. Εγώ θεωρώ ότι εντάξει, και εγώ δεν θέλω να ακουστώ ότι είμαι ρολιτό υπέρ των επιχειρήσεων, διότι προσπαθώ όλον αυτόν τον αγώνα, να μου επιτρέπετε ο όρος, να τον κάνω μέσα από μια επιχείρηση. Είναι διότι το περιβάλλον, η περιραίουσα ατμόσφαιρα, το κανονιστικό πλαίσιο μέσα στο οποίο καλείται μια επιχείρηση να λειτουργήσει, δεν είναι ιδανικό ή τουλάχιστον συγκρίνεται αρνητικά με τις χώρες τις οποίες ανάφερες προηγουμένως. Ναι. Ειδικά ο Ευρωπαϊκός Βορράς, ειδικά οι Σκανδιναβοί, έχουν ένα πολύ διαφορετικό πλαίσιο. Εμείς έχουμε άριστες συνεργασίες με τις σκανδιναβικές χώρες και βλέπω ότι παρότι είναι χώρες οι οποίες δεν είναι τεράστιες χώρες, η Φινλανδία είναι τεράστια χώρα ενώ πληθυσμιακά. 4 εκατομμύρια. Ακριβώς, μιλούμε για μια χώρα τεράστια, όμως είναι απίστευτα τα επιτεύγματα τα οποία καταφέρνουν. Και βέβαια έχουν και εξαιρετικές πολιτικές όμως που έχουν να κάνουν με το αντικείμενο της έρευνας και της καινοτομίας. Και πολύ περισσότερο έχουν επιχειρήσεις οι οποίες κατανοούν το θέμα της έρευνας και της καινοτομίας, το κράτος τις στηρίζει, διότι καταλαβαίνει το κράτος ότι διότι
έναν από τα βασικά μας, από τους βασικούς λόγους που μας κρατούσαν πίσω πάρει, είναι ότι η Κύπρος ήταν πάντοτε, μπορεί να είμαστε η ράτσα που περιέγραψες προηγουμένως, αλλά είμαστε πάντοτε ένας τόπος ο οποίος έψαχνε το εύκολο, και διότι τούτη η συζήτηση που κάνουμε δεν είναι για εύκολα πράγματα. Ναι. Μίλησες για αριστεία, μίλησες για να ξεχωρίσεις σε ένα διεθνές περιβάλλον, έστω στο ευρωπαϊκό περιβάλλον, χρειάζεται τεράστιος αγώνας για να το κάνεις. Επομένως, εμείς αποφασίσαμε, σας είπα τι έγραφε το σχέδιο ανάπτυξης της Κύπρου. Εμείς είχαμε αποφασίσει ένα μονοδιάστατο μοντέλο, θα πουλούμε ήλιο, θα πουλούμε παραλίες, εύκολο. Παρασιτική οικονομία. Μάλιστα. Ένα πράγμα το οποίο δεν μπορείς να σε πάρει μακριά. Σήμερα, όταν ήμουν μικρός και διάβαζα ιστορία, έβλεπα ότι οι χώρες που είχαν δύναμη ήταν οι χώρες που είχαν μήλους να λέφουν το σιτάρι. Βλέπω την Κίνα τώρα που έλεξαν την παγκόσμια βιομηχανία, τι δύναμη να αποκτά, ενώ και πολιτική δύναμη που δεν μπορείς να την παραβλέψεις. Εμείς αποφασίσαμε ότι θα πάμε στο εύκολο χρήμα που ήταν το πράγμα, η παρασιτική οικονομία, όπως την ανάφερε προηγουμένως ο Αλέκος. Άρα, τούτα όμως θέλει πάρα πολλή δουλειά για να εμπεδοθούν από το κράτος, πάρα πολλή δουλειά για να περάσουν και να εμβολιάσουν τα πολιτικά μυαλά που μας κυβερνούν ότι έχει και άλλους τρόπους. Δεν μπορεί δηλαδή να παραγνωρίσει το γεγονός ότι η Κύπρος στην αναλογία πληθυσμού της έχει τα μεγαλύτερα ποσοστά σε μορφωμένο κόσμο, μηχανικούς και επιστήμονες, και εσύ τους αξιοποιείς στο να είναι στελέχη τραπεζών ή είναι μες στον δημόσιο τομέα. Αυτό το πράγμα, χωρίς να το ξέρω, αλλά το διαισθάνομαι, είναι πρωτοφανές στην Ευρώπη. Ναι. Δηλαδή, αν πας να το συγκρίνεις με τους Σουηδούς, με τους Φινλανδούς, με τους Νορβηγούς κτλ., είναι πραγματικά πρωτοφανές να βλέπεις με τόσα πτυχία να δουλεύει στον κατεξοχήν μη παραγωγικό τομέα που είναι το δημόσιο. Δηλαδή να σπρώχνει φακέλους και να είναι με διδακτορικό. Είναι μια συζήτηση που την είχαμε και με τον Αλέκο στο παρελθόν για το παραγωγικό μας μοντέλο. Και όντως, για να αλλάξει το παραγωγικό μοντέλο και να ανεχθούν νέοι πυλώνες ανάπτυξης, είναι θέμα πολιτικής απόφασης. Δηλαδή η καινοτομία θα μπορούσε να είναι πυλώνας ανάπτυξης, η ενέργεια, το περιβάλλον, η εκπαίδευση, αρκετά θέματα θα μπορούσαν να ενταχθούν. Δυστυχώς προχωράμε με το μοντέλο υπηρεσίες, τουρισμός, κατασκευές. Και πλέον κάνουμε υπερβολές. Δηλαδή, σε επίπεδο αειφορίας, τα τουριστικά ρεύματα τα οποία φιλοξενούμε στην Κύπρο είναι εγκληματούμε στο περιβάλλον μας, να φιλοξενούμε 3 και 4 εκατομμύρια κόσμο τον χρόνο. Σε επίπεδο κατασκευών, πλέον επειδή αγοράσαμε όλοι από 2-3 διαμερίσματα, ξεπουλούμε την γη μας σε οποιαδήποτε ράτσα ρέξει από την Κύπρο, είτε είναι Λιβανέζοι, είτε είναι Ισραηλίτες, είτε το οποίο θέλουν να αποκτήσουν προφανώς γη, αλλά όλα με ένα μέτρο. Σε έναν πλαίσιο. Δηλαδή, όχι για να κερδοσκοπήσουν 10-20 επιχειρηματίες του τομέα των κατασκευών, θα πρέπει να πουλήσουμε ό,τι μπορούμε σε οποιοδήποτε περάσει έξω από την Κύπρο, χωρίς κάποιον πλάνο. Και στον τομέα των υπηρεσιών, τον αδερφό μου το γνωρίζεις, Αλέξανδρε, σπουδάσετε μαζί στην Αθήνα. Ναι. Μηχανολόγος, μηχανικός, στην τράπεζα εδώ και 30 χρόνια. Χωρίς να σημαίνει ότι αυτό είναι λάθος. Απλά όντως δεν είχε τις επιλογές να μείνει στον παραγωγικό τομέα. Άρα θεωρώ ότι είναι το παραγωγικό μας μοντέλο. Και το παραγωγικό μοντέλο για να αλλάξει χρειάζονται πολιτικές αποφάσεις. Χρειάζονται τομές, χρειάζεται σύγκρουση, χρειάζονται αλλαγές και είναι κάτι το οποίο μας στεναχωρεί όλους. Διότι καταλήγουμε στο αποτέλεσμα, όπως είπες και εσύ, 0 τεχνοκρατία από τα κρατικά πανεπιστήμια και από τα ιδιωτικά ελάχιστες περιπτώσεις. Λόγω του ότι δεν το αποφασίσαμε, δεν το προγραμματίσαμε, δεν εβάλαμε τα σωστά πλαίσια, δεν εβάλαμε τις σωστές πολιτικές πρωτοβουλίες για να μπορέσει να προχωρήσει η οικονομία μας σε άλλα μονοπάτια. Να προσθέσω κάτι σε τούτον, και επειδή είμαστε και 3 απόφοιτοι ελλαδικών πανεπιστημίων, κάτι που επίσης λείπει και τα βέλη απευθύνονται σε εσάς τους ακαδημαϊκούς είναι ότι εγώ έζησα, ας πούμε, τις παρεμβάσεις που κάνουν ακαδημαϊκοί του Πολυτεχνείου σε θέματα που απασχολούσαν την κοινωνία. Δηλαδή εγώ εδώ δεν βλέπω τους ακαδημαϊκούς να παρεμβαίνουν μέσα από την τεχνοκρατική, να θέλεις, προσέγγιση και να πούν, αναφέρθηκε στο παραγωγικό μοντέλο.
Δηλαδή, τούτο βλέπει το μόνο ο Πάρης ή και ο Αλέκος και ο Αλέξανδρος. Τόσα μυαλά τα οποία υπάρχουν μέσα στην Ακαδημία τους έχει απασχολήσει. Μπορούν να καταλάβουν ότι το πράγμα είναι ένα διέξοδο. Ότι θυμούμαι ο Ξανθόπουλος ήταν τότε, πριν ήταν στο Πολυτεχνείο, είπε ότι λαοί οι οποίοι πουλούν τη σάρκα τους, μάλιστα είπε, εννοώντας πουλώντας τη γη τους, πάει να πει ότι είναι τελειωμένη. Δηλαδή, αν για να ζήσεις πουλάς τη γη σου, δεν έχεις κάτι άλλο πλέον. Δηλαδή, είσαι τίποτε. Δεν δηλαδή, είσαι σε έναν τόπο. Έχεις πλέον σηκώσει τα χέρια, λες ότι εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτε έτσι ώστε να μπορέσω να αναπτύξω τον τόπο και τι κάνω, πουλώ τη γη μου. Δηλαδή είναι, ενώ θα έπρεπε να είναι η τελευταία επιλογή και αν ήταν τελευταία επιλογή, μπορούσες να βρεις και τρόπους που να μην εκχωρείς τη γη σου. Δηλαδή να του την νοικιάζεις για κάποια χρόνια, έχει 1.000 μοντέλα σε παγκόσμιο επίπεδο. Εμείς αποφασίσαμε ότι θα φέρουμε ρευστό μέσα πουλώντας τη γη μας. Αλεξάνδρε, έχεις απόλυτο δίκιο για το ρόλο του ακαδημαϊκού στην κοινωνία. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου ότι οι ακαδημαϊκοί σε μεγάλο βαθμό είμαστε απόντες. Δεν θέλω να δικαιολογήσω τον εαυτό μου. Ο Αλέκος είναι συνεργάτης μας εδώ και λίγα χρόνια. Ξέρει τις παρεμβάσεις μου, οι οποίες είναι επιλεκτικές, είναι προσεγμένες, αλλά είναι τακτικές. Δηλαδή, ο Αλέκος ξέρει ότι προσωπικά θέλω κάθε 2 μήνες να έχω μια παρέμβαση στον ημερήσιο τύπο για θέματα ενέργειας, για ευρωπαϊκές εξελίξεις κλπ. Πάμε στοχευμένα, αλλά να γνωρίζω αυτόν το οποίο ή και με τηλεοπτικές εμφανίσεις, αλλά να γνωρίζω αυτόν το οποίο λες. Δυστυχώς η πλήστη ακαδημαϊκή, εντάξει, δεν θέλω να ακουστεί ότι κατηγορώ τους συναδέλφους μου, αλλά θα μπορούσαμε να είχαμε μεγαλύτερη παρέμβαση στα θέματα της κοινωνίας μας. Και να μην συμπεριφορμάστε ως δημόσιοι υπάλληλοι, οι οποίοι πάμε διδάσκουμε 2 μαθήματα και μετά μέχρι το μεσημέρι πάμε να σχολάσουμε τα μωρά και να κάνουμε τις δραστηριότητες του απογεύματος. Διότι οι ακαδημαϊκοί σε μια κοινωνία έχουν ρόλο. Βέβαια. Εγώ όταν ήμουν στο Πολυτεχνείο έμαθα ότι η Ακαδημία έχει έναν τρίπτυχο. Είναι εκπαίδευση, έρευνα, προσφορά προς την κοινωνία. Ακριβώς. Ο τρίτος πυλώνας πού είναι? Ποια είναι η προσφορά? Τι νιώθει δηλαδή ένας μέσος πολίτης ότι παίρνει από την Ακαδημία ως κοινωνία? Τι εισπράττουμε από την κοινωνία, από την Ακαδημία? Τι παρεμβάσεις έχουμε οι οποίες να βελτιώσουν τον τρόπο που ζούμε, να βελτιώσουν την οικονομία μας, να ξεφύγουμε από το μονοδιάστατο μοντέλο που είπαμε προηγουμένως, το οποίο δεν μας οδηγεί πουθενά. Έχει τόσα χρόνια και δεν καταφέραμε να ξεκολλήσουμε από αυτές τις λογικές. Ενώ υπάρχει το ανθρώπινο δυναμικό, επαναλαμβάνω ότι περιμένεις ότι θα έχει αντίκτυπο το να βγει, ο Αλέξανδρος ο Μιχαηλίδης της εταιρείας Τάλος και να πει κάποια πράγματα, το ίδιο με το τι θα πει ο καθηγητής Πάρης ή ο Πρίτανης Τάδε ή αντιλαμβάνεστε ότι το εκτόπισμα μέσα στην κοινωνία είναι εντελώς διαφορετικό. Και αυτό θεωρώ ότι είναι έναν μεγάλο μείον για την Ακαδημία μας, ότι δεν παίρνει τη θέση της μέσα στην κοινωνία που, αν με ρωτάτε, η κοινωνία το θέλει και το επιζητά. Δηλαδή, προτιμά να ακούει όλα αυτά τα, τέλος πάντων, αστεία πράγματα που βλέπει από τούτους που αυτοχρίζονται πολιτικοί και εμφανίζονται μπροστά μας, ειδικά την περίοδο. Προτιμά να δει τους ακαδημαϊκούς να φκαίνουν και να δώσουν λύσεις σε όλα τα προβλήματα που μας ταλανίζουν στον τόπο. Είναι κρίμα ότι αν δούμε ένα δίχτυ, και κλείω με αυτόν, Αλέκο μου, για να προχωρήσουμε στη ροή, αν δούμε το δίχτυ δεξαμενές σκέψεις per capita, δηλαδή ανά πληθυσμό της Κύπρου, είναι καταθλιπτικά τα νούμερα. Και οι δεξαμενές σκέψεις είναι εκεί όπου οι ακαδημαϊκοί βρίσκουν τη διέξοδο να εκφράσουν απόψεις, ιδέες, κατευθύνσεις, προβληματισμό για την κοινωνία και να δώσουν κάποιες προτάσεις και κάποιες λύσεις. Η μόνη δεξαμενή σκέψη στην οποία μπορώ να αναφερθώ είναι το Ινστιτούτο Μελετών Πολιτικής και Δημοκρατίας, στην οποία είμαι ενεργό μέλος. Είναι μια πρωτοβουλία του Χριστόφορου του Φωκαίδη, του πρώην Υπουργού Άμυνας, όπου εκεί προσπαθούμε να κάνουμε κάποιες δράσεις, προφανώς με τις πρωτοβουλίες του Χριστόφορου προσπαθούμε να κάνουμε κάποιες δράσεις καθαρά σε ακαδημαϊκό επίπεδο για να δώσουμε κάποια μηνύματα. Αλλά είναι γεγονός ότι μας λείπουν Ινστιτούτα, μας λείπουν δεξαμενές σκέψεις και όντως η ακαδημαϊκή παρέμβαση δεν είναι τόσο
ενεργή και τόσο δραστήρια στην κοινωνία μας. Για να προσθέσω ολοκληρώνοντας αυτό το κομμάτι, αυτό που λέγαμε πριν για τις πολιτικές αποφάσεις, αντί η ακαδημαϊκή και η κοινωνία γενικότερα να πιέζει τους πολιτικούς να δημιουργήσουν όραμα μέσα από όλα αυτά που γίνονται στα πανεπιστήμια ή και από ιδιωτικές εταιρείες, γίνεται το αντίθετο. Οι πολιτικοί σπρώχνουν την κοινωνία σε έναν πράγμα, σε έναν μηδενικό, σε έναν τίποτε. Και οι ακαδημαϊκοί, φανταστείτε να είχαμε, ας πούμε, 200 σαν τον Πάριν που με παρεμβάσεις συνέχεια στον ημερήσιον τύπο. Εκεί δημιουργείται, δηλαδή βλέπουμε διεθνολόγους, ας πούμε, να δίνουν συνεντεύσεις και τα λοιπά. Οι υπόλοιποι ακαδημαϊκοί που είναι, ενώ αυτή η διαδικασία έχει ανάγκη, δηλαδή έχουν ρόλο να παίξουν οι ακαδημαϊκοί και είναι θλιβερό ότι δεν προχωρά το πράγμα. Ελπίζουμε να γίνει κάτι και να λάβουμε ευθύνη όλοι, ακαδημαϊκοί και εμείς. Ξέρεις, Αλέκο, αν μου επιτρέπετε, Βεβαίως. με τον κίνδυνο να το ανοίξω λίγο περισσότερο, Εντάξει. αλλά τούτο που είπα προηγουμένως ότι το είχα διαβάσει και είχα μείνει άφωνος ότι η Κύπρος δεν μπορεί να αναπτύξει τεχνολογία. Εγώ το συνδέω σαν λογική και σαν νοοτροπία τούτης της κοινωνίας και στην την ηττοπάθεια που έχουμε σε αυτό Κυπριακό. Δηλαδή είναι μια λογική ότι, κοίταξε κύριε, έχασετε το 1974 τον πόλεμο, έχετε απέναντι σας μια Τουρκία η οποία είναι μια υπερδύναμη, επομένως Έτσι θα ζήσετε. έτσι θα ζήσετε. Κάτσετε στα αυγά σας, δεχτείτε να μπορούν να σας προτείνουν οι δυνατοί της γης, ας πούμε, όχι το τι είναι δίκαιο ή το τι θα μπορούσαμε να διεκδικήσουμε κτλ. Και καλλιεργείται σε όλους τους τομείς αυτή η λογική της ηττοπάθειας και της. Δεν λέω να μην έχεις συναίσθηση των δυνατοτήτων σου και το τι μπορείς να κάνεις και το τι μπορεί να φτάσεις, αλλά είπαμε κάποια πράγματα προηγουμένως που κάποιος θα μπορούσε να τα. Μιλήσαμε για την τεχνολογία, να σου πει στην αμυντική βιομηχανία. Βλέπεις ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία αν είχες κάποιον ο οποίος να εθαρρύνει την κοινωνία να αποκτήσει την αυτοεπίθεση που είπαμε προηγουμένως που της λείπει και της λείπει σε όλους τους τομείς, εγώ πιστεύω τα πράγματα θα είναι διαφορετικά. Και σε αυτήν τη διεργασία η ακαδημαϊκή έχετε ρόλο. Για να μην πω έχετε και ευθύνη απέναντι στην κοινωνία. Συμφωνώ απόλυτα, Αλεξάνδρε. Εντάξει, εγώ πολύ συχνά προσπαθώ να εξηγήσω σε συναδέλφους από εξωτερικών πώς είναι να μεγαλώνεις 10-20 χρόνια και κάθε πρωί να βλέπεις μια σημαία απέναντι που σου λέει ότι έχασες. Και να βλέπεις μια γραμμή ότι δεν μπορείς να. Εγώ έχω και καταγωγή από την Κερίνια, Αλέξανδρε μου και εσύ από την Κιθρέα. Και να ξέρεις ότι δεν μπορείς να πάει στα σπίτια σου, δεν μπορείς να πάει εκεί που ήταν οι πρόγονοι σου και να ξέρεις. Δηλαδή είναι ένα βάρος σου, είναι ένα τραύμα το οποίο όντως χρειάζεται δύναμη και χρειάζεται έτσι και προσπάθεια να το ξεπεράσεις και να πεις μπορώ, θα σταθώ στα πόδια μου, δεν είμαι εκτιμένος, ο γέγονε, πρέπει να προχωρήσω, πρέπει να βρω λύσεις. Και τούτον έχει επεκτάσεις παντού, ακόμα και στα θέματα της καινοτομίας, της επιχειρηματικότητας, των νέων λύσεων, της οικονομίας που συζητάμε, όλα αυτά είναι μια λυσίδα. Αλέκο μου, πώς κλείνουμε μια τέτοια συζήτηση? Δηλαδή νομίζω είναι το πιο μεγάλο search cast που έχουμε κάνει, έχουμε ξεπεράσει τη μία ώρα. Μπορούσαμε να μιλούμε για πολλές ώρες και για την έρευνα και την καινοτομία και για τα υπόλοιπα. Και για την κοινωνία μας, ναι. Αλλά νομίζω να ολοκληρώσουμε επιγραμματικά, αφού είπαμε για τον τομέα της άμυνας, για τις ευκαιρίες της κυπριακής καινοτομίας την επόμενη δεκαετία, για να αφήσουμε κάτι για το μέλλον και σε ποιους τομείς μπορεί η Κύπρος να ξεχωρίσει. Πέραν της άμυνας που αντιλαμβάνομαι ότι γίνονται πράγματα, είναι αντίληπτο αυτό το πράγμα, σε ποιους άλλους τομείς ή και σε αυτόν μπορεί να γίνει δουλειά. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι ξεκινώντας από την άμυνα, ότι μπορεί, εγώ θα έλεγα και πρέπει να γίνει. Άρα θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή
υπάρχουν και τα εργαλεία, τα χρηματοδοτικά εργαλεία, τα οποία θα μπορούν να αξιοποιηθούν από όλες τις ομάδες οι οποίες ασχολούνται με αντικείμενα τα οποία συνδεδεμένα με την άμυνα και γενικά την αμυντική βιομηχανία. Άρα αυτός είναι ένας τομέας ο οποίος, επαναλαμβάνω, πρέπει, διότι είμαστε μια μη κατεχόμενη χώρα, η οποία εύχομαι τα νέα παιδιά να ξεπεράσουν την ηττοπάθεια που είπαμε προηγουμένως και να δουν ότι μπορεί δηλαδή να είμαστε σε μια κατάσταση να σηκώσαμε τα χέρια μας στον αυτόν πυρετό, διότι στα κατεχόμενα κάνουν ό,τι τους καπνίσει και μπορούμε να λύσουμε ένα κτηνοτροφικό πρόβλημα το οποίο παρουσιάστηκε στον τόπο μας, το οποίο ήρθε από τις κατεχόμενες περιοχές, διότι απλώς το λέω σαν παράδειγμα τούτο, ότι πρέπει ακριβώς να αποκτήσουμε εκείνη την αυτοεπίθεση, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ανατρέψουμε τα δεδομένα. Από εκεί και πέρα το κομμάτι της ψηφιακής τεχνολογίας είναι σίγουρα κάτι στο οποίο αξίζει και πρέπει να επενδύσουμε, και επαναλαμβάνω, και μέσα από μια κάθετη λογική, αλλά και μέσα από μια οριζόντια λογική. Δηλαδή θα πρέπει όλες μας οι προσπάθειες να έχουν συνιστόσα μέσα της ψηφιακής τεχνολογίας για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις του καινούριου αιώνα. Θεωρώ ότι έχουμε το ανθρώπινο δυναμικό. Θεωρώ ότι τα πανεπιστήμια μας, παρόλη την κριτική καλόπιστη που ασκήσαμε προηγουμένως, βγάζουν εξαιρετικούς επιστήμονες. Το λέω και έχω γνώση του τι λέω, διότι έχω συνεργάτες, προσλαμβάνω κόσμο και βλέπω την ποιότητα που βγαίνει από τα πανεπιστήμια στην Κύπρο. Άρα θεωρώ ότι τα επόμενα χρόνια μπορούμε να τα κοιτάζουμε με αισιοδοξία, ότι μέσα από τις διεργασίες της έρευνας και της καινοτομίας αποκτά και ο Κύπριος επιστήμονας, ο Κύπριος νέος, αλλά και όλη η κοινωνία μια μεγαλύτερη αυτοεπίθεση για το τι μπορεί να κάνει και πώς μπορεί να ανατρέψει τα δυσάρεστα δεδομένα τα οποία έχουμε σε όλες τις διαστάσεις της κοινωνίας, έτσι όπως τα ζούμε καθημερινά. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε, σας ευχαριστώ. Πρώτα τον Δόκτωρα Αλέξανδρο Μιχαηλίδη και αγαπητέ Πάρη για την κουβέντα και τη συμβολή. Φίλες, φίλοι, ευχαριστούμε. Αυτό ήταν το 13ο επεισόδιο του Searchcast. Μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται πολλά άλλα. Καλή συνέχεια.